Όπα! Έλα! Δεν παίρνουμε από εδώ όμως την αρχή. Από όπου ξεκίνησε, από όπου την παραλάβανε οι δικοί μας λαμπαδιδρόμοι. Στο μεταξύ, την εκδήλωσή μας τιμάει με την παρουσία του, εκτός από τους επισήμους εκπροσώπους που έχουμε εδώ, βλέπω τον βουλευτή, τον κύριο Λάζαρο Λωτίδη, εκπροσώπους της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης Κοζάνης, της τοπικής αυτοδιοίκησης, αντιδήμαρχοι, είναι όλοι εδώ, το εργατικό κέντρο βέβαια με τον πρόεδρό του, εκπροσωπείται και δεν ξέρω, δεν έχω την ικανότητα εδώ, τη δυνατότητα να δω πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι, πάρα πολύ, κόσμος πολύς, μικροί και μεγάλοι, συγχωρέστε μου αν ξέχασα κάποιον. Και να πω επίσης ότι ξεχωριστή παρουσία ο Αλμπέρτο Εσκενάζη. Να καλωσορίσουμε και τον νομάρχη Κοζάνης Ιορδάνιο Δράβη στο χώρο της τελετής. Είναι χαρά μας που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της Δημοτικής Αρχής και δήμαρχοι των όμορων δήμων. Τους ευχαριστούμε πολύ. Είναι όλοι εδώ, είμαστε όλοι εδώ, η φιλαρμονική του Δήμου των Λεμαΐδας. Πανέτοιμοι! Ένα χειροκρότημα για τη φιλαρμονική μας. Το αξίζει. Σε όλες τις στιγμές, ευχάριστες και δυσάρεστες, είναι μαζί μας. Μπράβο παιδιά!
Η Ολυμπιακή φλόγα μας φτάνει. Έρχεται. Υποδεχτείτε την με το πιο ζεστό σας χειροκρότημα. Ευχαριστούμε θερμά και τους άντρες της αστυνομικής υποδιεύθυνσης Πτολεμαΐδας για τη συμβολή τους στην ομαλή διέλευση της Ολυμπιακής φλόγας. Έλευση του τελευταίου λαμπαδιδρόμου, ο Ιορδάνης Κωνσταντινίδης. Παρακαλώ πολύ. Ανάκουση του εθνικού ύμνου. Έπαρση ελληνικής σημαίας. Ακολουθεί ο χαιρετισμός του Δημάρχου Πτολεμαΐδος, κυρίου Γρηγόρη Τσιούμαρη. Άντε παιδιά. Κύριε Βουλευτά και τέλος του Υπουργέ μας, κύριε Νομάρκα, συνάδελφοι δήμαρχοι, οι αρχαίοι μόν πρόγονοι είχαν συλλάβει ακέραια το νόημά του και είχαν σαν αρχή στην καθημερινή του ζωή το περίφημο. Το μαύρο φρέσκο, τι πήρες στο Μιγέντρος? Κόλλη σημερινό είναι. Αύριο πάμε στο Συνό. Πήρες στο Μιγέντρος 3 μέρες? Μα είδα λέει 2 μέρες που θα κάνουν αύριο. Λέω εδώ βγάζουν κάθε μέρα, δεν υπάρχει ψαμί. Δεν βγάζουνε. Όχι. Τι κάνει ο Νουνός εδώ? Πού είναι ο Νος, πού είναι ο Νος, να είναι ο Νος, πού είναι ο Νος, να είναι ο Νος. Να σε πήρε καμπάρα αυτός. Τι είναι αγάπη? Η γάτα είναι. Τι έχει μέσα? Πάω το γρήγορα, πάω. Άντε, δεν μόνο να πούμε. Τι έχω μέσα του? Γρήγορα, λέω. Γυρικέ μου άντρα. Ψυχή με σηκώ. Συμπεθέρα, γύρω να σε δούμε λίγο, να σε έχουμε στην κάμερα. Ευχαριστούμε. Μπατζανάκι ωραίο κορμί έχει. Είδες. Ναι. Και είναι φυσικό, ξέρεις, δεν το μαστιγώνω. Για να σε μόνο φωτογραφία. Τυράς το διπλανό να δεις την πλάκα. Πάμε εδώ και φεύγουμε. Ναι παιδί μου, ναι, να σε έχουμε έτσι σεξι. Πίνεις καφέ. Τα μαλλία μας πήραν. Γιατί τις αδερφές